Τσακονάκο τράβασε παρακαλώ. Γιώργο, ξεκίνα ρε, ξεκίνα. Ο Δημαράς. Ναι. Κυριακή δεν παίζαμε πάντα ρε παιδιά. Για πάμε, έλα Άγγι. Καλούλια αυτό τι είναι τηλέφωνο, τόσο καλό. Και φωτογραφία βγάζει στο πίσω μου. Άλλο φωτογραφία. Μέρα. Πολύ καλή. Πολύ καλή. Τσακονάκος, εντάξει. Τσακονάκος, εντάξει είσαι. Ας το έλεγε ρε. Όσο γεμίσω σου. Τα παιδιά είναι εδώ, ένας στον ένα βλέπω. Και δύο παίζουν και δύο. Ένας είναι χειρό πρόβλημα. Πατάω μικρό τρεις φορές. Λες το πρώτο. Το βλέπεις. Το πέρασα εγώ στη γνώμη, διάβαζες. Καλύτερα απ' όλα, ο Μπαρμπαγιάης δεν κάνει λάθη, λέω. Και δεν θα φύγει για Χαβάη. Θα κάτσει. Δεν πάω στον Μπαρμπαγιάη, δεν έχω φράγκο έτσι. Δεν έχω φράγκο μου. Δεν έχεις, κόλωσε. Καλύτερα να το λες, να το ξέρεις από την αρχή. Άλλο το άλλο. Άλλο το άλλο. Αυτή τώρα η εικόνα θεωρείται μέρα κανονική, ασυνέτηση μου τι. Ό,τι βλέπω, έτσι. Την μπάλα γρήγορα. Τελειώνει πάση. Έλα Τάσο λίγο. Κοιτάω πλέον αυτά, χάρη πλαίσιο. Θα μου πεις όταν Έλα, θα. πρόσεξε. Έλα μωρέ, τι πες, είπατε όλους νωρίτερα. Ωραία δεξιά. Πού πάει αυτό? Μπράβο ρε, μπράβο. Άλλη μας έτσι και έφτιαξες! Νίκος παίζει αύριο ντέρμπι, Ναι. Μπράβο, έλα. Τίποτα. Κοίτα παλιές ψηλές. Μπράβο Νίκο. Βέβαια είναι για τα χρόνια. Είναι ο Βασίλης, εντάξει, το Δεν σώμα. θέλει να ρισκάρει, πάει στην τερματισμένη. Είναι και η κόρη του. Η κόρη του είναι επικεφαλής. Ο Βασίλης είναι. Η κόρη του βέβαια τρέχει. Μπράβο Νίκο. Συνέχα. Αλλά ο Βασίλης είναι μορφή. Το φεδρό είναι που ξέρει. Τάσο. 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 Μπράβο ρε, μπράβο. Μπράβο, μπράβο, ωραίο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Τα ήθελα να μου λένε. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε Νίκο, μπράβο. Μαύρο το. Τερνίζω πάνω του! Το μαλαξέρι! Μπράβο, μπράβο. Μπράβο! Μπράβο Βούλη, μπράβο. Το γήπεδο έχει φώτα. Μπράβο ρε παιχταρά. Κράτα μπάλα. Κράτα μπάλα. Μπράβο, μπράβο, πάμε. Ωραία, ωραία. Ήρεμα. Πήγαινε μικρή.
Γράμπανε. Έλα μου. Μπράβο, πολύ καλό. Πολύ καλό. Πάρ' το λεπάλι τώρα. Πίσω εκεί. Άλλαξε. Πάτε, βαζιάρα, νοκάουτ. Πάρε πίσω, κοιτάξτε. Κωστά. Ναι, Μιχαλάκη, βάζει δεν θες. Έξω. Δώσε. Πάμε. Για πάμε. Ο Φώτης αγχωμένος, αλλά όλα πήγανε καλά. Φωτογραφία. Ναι. Μπράβο Τάσο! Πενάλτι! Κάνετε καλύτερο! Εκεί ανάμεσα. Έτσι. Πήδατε παντοφύλακας. Πάμε Κώστα, κάνε τα μπάλα εκεί. Μπράβο. Μπράβο Νικολάκη, δεν πειράζει, μπράβο! Ο Κισπύρος βγάζει και προπονητές τελικά. Ο αδύνατος δυνατός. Εγώ είμαι αδύνατος, ναι, αλλά ήταν πολύ δυνατός. Έληξε! Και τελείωσε ρε. Φύγατε! Ανέβα, φύγα. Ξέρει, όταν πήγαιναν δύο. Τα καρότσι τον πήγε, χέριδες. Τελείωσε ρε. Ρίον! Έλα τελείωσε ρε! Τα λεφτά έχεις κρατήσει ρε! Δεν περάσανε. Ο δόκτορας δεν θα πει τίποτα εδώ. Δόκτωρ Ζιβάκο. Έλα λάιμα, τελείωσε, νικητώσαμε. Άντε. Σπύρατο, είναι 6 ώρα. Για έλα πάνω του. Δεν μη κάνεις. Παίξουμε κι άλλο ημίχρονο. Τελείωσε. Να παίξουμε κι άλλο ημίχρονο. Δεν ισοβαρίζουν όσο για να περιμένεις. Έλα τελείωσε ρε. Έλα να πάμε στον Εσπερινό. Είχε καθυστερήσεις τόσες Τι πολλές. τόσο πολύ έκανε. Πού έγινε η καθυστέρηση. Τι έγινε η καθυστέρηση. Θα πω να φωνά 2 λεπτά. Ρίξε εγώ, στήρα το. Μπράβο ρε Τάσο. Μπράβο ρε Πεταρά. Μπράβο ρε, σας έβαλε τα μάτια. Πες του. Τελείωσε ρε. Περίμενε.